Τώρα δεν ξέρω, θα το ξεκινήσω απότομα, αντίστροφα, για να πάμε. Για να πάμε, θα το πιάσουμε. Ξέρετε ή δεν ξέρετε? Κάτι ξέρουμε. Κάποια πράγματα ελπίζουμε να μας βοηθήσετε κι εσείς. Μιλήσατε με τον κύριο Καμένο αρχικά αυτό. Γιατί δημιουργεί σε όλους μια. Τι σας είπε? Τι μου πήγε, τι θέμα? Τι σας είπε για την, για την επιστολή? Διαβάσατε? Για την επιστολή τη χθεσινή. Χθες το βράδυ. Ο Κουράκης ως προεδρεύων στην Ολομέλεια διάβασε την επιστολή μου, άρα είναι γνωστή η επιστολή μου, και έλεγα ότι εγώ θα στηρίξω, επειδή έχω δώσει ψήφο εμπιστοσύνης στην κυβέρνηση, θα στηρίξω τα νομοσχέδια, και εννοούμε βέβαια τα κοινωνικά νομοσχέδια, αυτά που, όπως ήταν η κατάργηση του, η αύξηση του κατωτάτου μισθού και η κατάργηση του υποκατωτάτου, που την ψήφισαν και πάρα πολλοί άλλοι βουλευτές από άλλα τα κόμματα, θα ψηφίσουμε αυτά τα κοινωνικά, και έλεγα στο τέλος ότι πλην πρεσπών, εγώ κατεψήφισα την συμφωνία για τις πρέσπες, και επειδή είναι σε δύο σκέλη, αυτή αύριο μεθαύριο θα μπει και το δεύτερο σκέλος για να ψηφιστεί των πρεσπών, αυτή για την ένταξη των Σκοπιανών στο ΝΑΤΟ, προφανώς πάλι θα καταψηφίσω. Γι' αυτό ρώτησα, κύριε Ζουράρη, τι σας είπε ο κύριος Καμένος, γιατί η δική σας γραμμή δεν συντάσσεται με αυτό το πολεμικό κλίμα που βλέπουμε τα τελευταία 24 ώρα μπροστά στα μάτια μας, και τη σχέση, τη νέα, έτσι όπως είναι διαμορφωθεί. Εγώ γενικώς, επειδή έχω γράψει και 6.000 σελίδες για το συναμφότερον, που είναι το χαρακτηριστικό του ελληνικού πολιτισμού και της ελληνικής πολιτικής σκέψης, κατά ανάγκη είμαι της συνδιαλλαγής και της επιοικίας, επομένως δεν μπορώ να φωνώ. Άρα, κύριε Ζουράρη, αυτή η επιστολή που γράψατε και μπήκατε στην κυβερνητική πλειοψηφία, ουσιαστικά την είχατε συνεννοηθεί με τον πρόεδρο των Ανεξαρτήτων Ελλήνων, τον κύριο Καμένο? Ποια είναι η σχέση σας αυτή τη στιγμή με το κόμμα σας, με το κόμμα που συνεργάζεστε? Δεν είναι κόμμα. Να το υπενθυμίσω πάλι ότι εγώ έχω μια πολιτική σύμπραξη. Είχε η σπίθα της Θεσσαλονίκης που ήταν αυτό. Mm-hmm. Το πριν από 5 χρόνια που ήταν για τις ευρωεκλογές, είχα μια πολιτική σύμπραξη επί 2 θεμάτων. Η κατάργηση, η προσπάθεια να αντιμετωπίσουμε την καταστροφή και τα μνημόνια, και η προσπάθεια να ελέγξουμε ή να περιορίσουμε τη διαφθορά, και σε αυτά τα δύο θέματα που ήταν της τετραετίας συνεργαστήκαμε. Σωστά το λέτε, κύριε Ζουράρη. Να φτάσουμε στο σήμερα. Τώρα ποια είναι η σχέση σας? Γιατί εδώ διαβάζουμε, ακούμε και κάποιες δηλώσεις από τα στελέχη του κυβερνώντος κόμματος, από τον κύριο Βερναρδάκη για παράδειγμα, που μιλάει για τους 6, για εσάς που δώσατε έτσι την ψήφο εμπιστοσύνης για την κυβερνική πλειοψηφία, και λέει ότι θα δούμε μήπως προσχωρήσουν και στην κοινοβουλία και η ομάδα του ΣΥΡΙΖΑ. Εκάτορνε τον. Ξέρετε, εγώ είμαι στη Βουλή. Αυτή τη στιγμή είμαι ένας από τους 3 παλαιότερους, γεροντοτέρους και αρχαιοτέρους αριστερούς. Προκατακλυσμίαος αριστερός. Και μπορώ να σας πω λοιπόν με τα λόγου γνώσης ότι εμείς οι αριστεροί γενικώς δεν είχαμε ποτέ καλή σχέση με την ελληνική γλώσσα. Έχουμε ένα πρόβλημα με την ελληνική γλώσσα εμείς οι αριστεροί. Ναι, και ναι. Επομένως αυτό μπορεί να δημιουργήσει να τους παρεξηγήσει ότι θα ενταχθούμε και τα λοιπά. Καταλαβαίνετε ότι για μένα είναι και οξύμορον, δηλαδή πώς ταυτοχρόνως θα έχω ενταχθεί όταν σύμπασα η κοινοβουλευτική ομάδα του ΣΥΡΙΖΑ θα ψηφίσει υπέρ της συμφωνίας των Πρεσπών και εγώ ψηφίζω συνεχώς κατά. Καλά, αυτό θα περάσει. Αυτό θα τελειώσει αύριο μεθαύριο. Όταν τελειώσει, ακούστε το άλλο. Όταν τελειώσει. Επί 4 χρόνια εγώ υπήρξα. Ναι, επί 4 χρόνια εγώ υπήρξα νομοθέτης. Νομοθετούσα. Επομένως, όλα τα σχέδια νόμου που θα προτείνει τώρα η κυβέρνηση, η πρώην συγκυβέρνηση, τώρα για να ψηφιστούν, έχω συμβάλει κι εγώ ως νομοθέτης. Ναι. Δεν θα καταργήσω λοιπόν εγώ το έργο μου, μη ψηφίζοντας αυτά τα 4-5 νομοσχέδια που θα έρθουν, μέχρι λήξεως της εντολής. Κύριε Ζουράρη. Μισό λεπτό, Κώστα, να κάνω μια ερώτηση και εγώ. Κύριε Ζουράρη, καλημέρα και από μένα. Δηλαδή, εάν τελειώσει το θέμα των Πρεσπών, ψηφιστεί και η είσοδος, η τελευταία υποχρέωση που έχουμε για την είσοδο της γειτονικής χώρας στο ΝΑΤΟ, υπάρχει ενδεχόμενο προσχώρηση. Πλην Μακεδόνων, εκτός από μένα. Ναι, ναι, υπάρχει ενδεχόμενο προσχώρησή σας στην κοινοβουλευτική ομάδα του ΣΥΡΙΖΑ?
Μα εγώ τους γέννησα. Τι προσώρηση. Τώρα, δηλαδή θα μείνετε στους ανεξάρτητους Έλληνες, θα μείνετε με τον κύριο Καμένο για να το αποσυντονίσουμε, αν, είναι, ακούστε, αν αυτή επειδή, τη στιγμή το έχετε αποφασίσει δηλαδή. Ακούστε, εάν παραμείνει η κοινοβουλευτική ομάδα, διότι μπορεί να παραμείνει, γιατί επειδή εγώ είμαι ο πέμπτος ενδεχομένως, παρόλο που είμαι συνεργαζόμενος, βεβαίως δεν θέλω να τους κάνω τέτοια ζημιά και να καταργηθεί με την αποχώρησή μου η κοινοβουλευτική ομάδα. Επομένως, εάν εξαρτάται από μένα να παραμείνουν πέντε, θα παραμείνω μέχρι πέρατος της εντολής. Και μετά θα δείξει. Ωραία. Άρα καταλαβαίνουμε, κύριε Ζουράρη, ότι σε περίπτωση που η κοινοβουλευτική ομάδα των Ανεξαρτήτων Ελλήνων σταματήσει να υπάρχει, εσείς τότε σκέφτεστε να μεταπηδήσετε, εν πάση περιπτώσει να ενταχθείτε στην κοινοβουλευτική ομάδα του ΣΥΡΙΖΑ. Το αντιλαμβανόμαστε σωστά, για να μην σας μεταφράζουμε. Όχι, δηλαδή. Όχι. Ναι, όχι. Καταλαβαίνετε πολλά πράγματα. Όχι, να μην καταλαβαίνετε τόσα πράγματα. Καταλαβαίνετε λιγότερα. Δηλαδή, εγώ θα είμαι πλέον ελευθέρας βοσκής. Αφού θα είμαι ανεξάρτητος. Αφού δεν θα υπάρχει. Κύριε Ζουράρη, άρα αυτά θα κρυθούν με τη γνωμοδότηση τώρα του Επιστημονικού Συμβουλίου, κύριε Ζουράρη. Ναι, ενδεχομένως. Υποθέτω, ναι. Συγγνώμη, θα επιμείνουμε τώρα, γιατί είστε τα πρόσωπα των ημερών και αντιλαμβάνεστε τώρα ότι υπάρχει μια κατάσταση που πρέπει να την ψηλαφίσουμε. Και το ερώτημα είναι. Να το πάω διαφορετικά λοιπόν. Αποκλείεται το γεγονός να ενταχθείτε στην κοινοβουλευτική ομάδα του ΣΥΡΙΖΑ? Από τη στιγμή που εγώ θα ψηφίζω τα σχέδια νόμου εις τα οποία συμμετείχα ως νομοθέτης, δεν υπάρχει λόγος να συμμετάσχω στην κοινοβουλευτική ομάδα. Να το πάω αντίστροφα. Αφού θα ψηφίζετε που θα ψηφίζετε τα πάντα, εκτός από τα Σκόπια, γιατί υπάρχει λόγος να μην ανήκετε στην κοινοβουλευτική ομάδα? Προσπαθούμε να καταλάβουμε λίγο το τι συμβαίνει, πώς διαμορφώνεται η νέα κατάσταση, κύριε Ζουράρη. Βοηθήστε μας λίγο. Έχω φάει στη μάπα χιλιάδες ωρών αυτές της αριστεράς. Από το 1958 είμαι στην αριστερά εγώ. Μάλιστα. Στην ΕΔΑ τότε και μετά. Λοιπόν, δεν αντέχω τις ατέρμονες κοινοβουλευτικές συζητήσεις και τις κόβες. Λοιπόν, εγώ θα ψηφίσω τα πάντα στα οποία έχω, επαναλαμβάνω, συμμετάσχει, και δεν υπάρχει κανένας λόγος να μπω στην κοινοβουλευτική ομάδα, γιατί στην κοινοβουλευτική ομάδα πρέπει να είμαι και ευπρεπής, να πηγαίνω πότε κτλ. Λοιπόν, κύριε Ζουράρη, να σας ρωτήσουμε κάτι άλλο. Μπορείτε λίγο να μας δώσετε τη δική σας άποψη για αυτή τη μεγάλη κόντρα, μεγάλη αντιπαράθεση που έχει ξεσπάσει ανάμεσα στον κύριο Καμένο και την κυβέρνηση και το ΣΥΡΙΖΑ, που μέχρι πρόσφατα ήταν μια έντιμη συνεργασία, όπως όλοι έλεγαν, και ξαφνικά υπάρχει όλη αυτή η διαμάχη και οι απειλές, και ουσιαστικά φέρνει αυτή τη στιγμή ο κύριος Καμένος στην αντιπολίτευση ότι ο κύριος Τσίπρας είναι εκβιαζόμενος πρωθυπουργός. Από ποιον, ο ποιος? Από τον κύριο Καμένο. Η αντιπολίτευση λέει ότι ο κύριος Τσίπρας αυτή τη στιγμή εκβιάζεται από τον πρώην... Όχι. Ο κύριος Τσίπρας είναι εκβιαζόμενος πρωθυπουργός από την Ευρωπαϊκή Ένωση, τους τοκογλύφους των Βρυξελών και τον Αμερικανικό Ιμπεριαλισμό. Τον θυμάστε το 5 πώς είχε έρθει με τον Έρπιτα από τις Βρυξέλλες, και η κατάσταση φαινόταν δηλαδή απελπιστική, διότι η Ελλάδα είναι προτεκτοράτο και ο μόνος εκβιασμός γίνεται από τον ξένο παράγοντα, από την προστασία. Ναι, τώρα αυτό πιάνει και όλους όσοι στηρίζουν τα νομοσχέδια, βεβαίως, έτσι όπως το λέτε, επειδή είπατε ότι είσαστε... Και εμένα, βεβαίως. Ναι. Αυτό εννοώ. Και εμένα, νικημένος είμαι κι εγώ. Ως Έλλην πολίτης είμαι νικημένος από τον Αμερικάνικο Ιμπεριαλισμό και από τους τοκογλύφους των Βρυξελών. Ναι, αλλά κύριε Ζουράρη, η ερώτηση ήταν σε άλλο. Ομιλώ. Ναι, αν μου επιτρέπετε, η ερώτηση ήταν διαφορετική. Τι χάλασε και τι έχει συμβεί που έφερε αυτές τις σχέσεις σε τέτοια πόλωση αυτή τη στιγμή? Που ουσιαστικά, να μην μασάμε τα λόγια μας, είναι σαν να δίνει αυτή τη στιγμή ο κύριος Καμένος τροφή στην αξιωματική αντιπολίτευση. Γιατί είναι, αυτά που λέει είναι σαν να κάτι να ξέρει και να απειλεί τον Πρωθυπουργό ότι θα τα βγάλει στη φόρα και αν δεν σωθεί η κοινοβουλευτική του ομάδα. Όχι, γιατί ο ίδιος δεν είπε προχθές, και σε μένα το είπε.
και σε μένα, ότι δεν με ενδιαφέρει λέει, να διαλυθεί η κοινοβουλευτική ομάδα, διότι εμείς έχω ένα πρόγραμμα, έχουμε εμείς ως ανεξάρτητες, μου είπε ένα πρόγραμμα και επομένως εμείς έχουμε μια σχέση άμεση με τον λαό και επομένως η κοινοβουλευτική ομάδα είναι μια τεχνική κατάσταση ενδοκοινοβουλευτική. Και επανέλαβε και σε μένα προσωπικά ότι δεν τον ενδιαφέρει να χάσει την κοινοβουλευτική ομάδα. Εγώ δεν θα το κάνω για λόγους ευπρεπίας. Εσείς τώρα πώς θεωρείτε ότι πρέπει να ερμηνευτεί ο κανονισμός της Βουλής, κύριε Ζουράρη, είστε από τους ανθρώπους που εντάξει, είναι χαρακτηριστικό σας γνώριμα η χρήση της ελληνικής γλώσσας, έτσι όπως ερμηνεύετε τον κανονισμό της Βουλής. Και αντιπρόεδρος της Βουλής, αν είναι ακόμα. Εντάξει, εγώ το λέω σε σχέση και με τη σχέση του ανδρός με τη γλώσσα. Θεωρείτε ότι ο μαγικός αριθμός 5 αφορά σε ανθρώπους που έχουν εκλεγεί με το κόμμα των ανεξαρτήτων Ελλήνων, εν προκειμένου. Έτσι λέει. Άρα πρέπει να διαλυθεί κατά τη γνώμη της κοινοβουλευτική ομάδα. Όχι. Ο Γλυκύτατος Αριστίδης, ο φίλος μου, ο Φωκάς, ο οποίος ενετάγει τώρα, προσφάτως, δεν μπορεί να λέει ο κανονισμός, επειδή έπρεπε να είχε εκλεγεί από την αρχή. Αρχήθεν. Από την αρχή. Επομένως, δεν είναι 5 με τον Αριστίδη, είναι 4. Ή με μένα είναι 5. Δεν θα κάνω εγώ αυτή την απρέπεια. Είναι απρεπέστατο. Άρα διαφωνείτε και με τον κύριο Καμένο που έχει διαφορετική ερμηνεία για το άρθρο 15. Όχι, δεν διαφωνώ. Γιατί λέει, αφού είπε ότι... το είπε με έναν τρόπο έτσι παλικαρίσιο ότι δεν με ενδιαφέρει η κοινοβουλευτική ομάδα. Εγώ συνεχίζω με βάση την πεποίθησή μου κτλ. Κύριε Ζουράρη, δυστυχώς καταλαβαίνουμε, είπατε πριν πολλά, αλλά μάλλον καταλαβαίνουμε λιγότερα. Οπότε βοηθήστε μας μήπως καταλάβουμε ορισμένα το πράγματα, αν δεν τα καταλάβουμε όλα. Είπατε πολλές φορές ότι είστε αριστερός πριν γίνουν οι άλλοι αριστεροί. Εγώ δεν θα ρωτήσω αν είστε αριστερός. Ρωτάω αν είστε ΑΝΕΛ ή αν είστε ΣΥΡΙΖΑ. Δηλαδή, κάποια στιγμή θα έρθουν και εθνικές εκλογές. Θα διαπραγματευτείτε μια συνεργασία με τον κύριο Καμένο ή με τον κύριο Τσίπρα. Η ερώτηση είναι μονοφυσίτικη, διότι δεν υπάρχουν δικαστικά. Το συναμφότερον. Μου επιτρέπει αυτή τη στιγμή να μην θελήσω να διαλύσω την κοινοβουλευτική ομάδα επειδή είναι απρεπές. Επαναλαμβάνω, είναι απρεπές, πολύ απρεπές. Δεν έχει να κάνει με την πολιτική κτλ. Πάει, θα είμαστε σε ένα μήνα σε εκλογές ή σε 2 ή σε 5, ξέρω κι εγώ. Και μετά, άμα τη λήξη της εντολής, εγώ θα κοιτάξω. Μετά θα κοιτάξετε. Τώρα πού κοιτάτε, αυτό ρωτάμε. Ζω. Είστε πιο κοντά στον κύριο Καμένο, με τον οποίο καταλαβαίνουμε ότι έχει μια κοινωνία. Τώρα κοιτά το. Ή με τον πρωθυπουργό. Τώρα κοιτώ το αναπηρικό μου πόδι. Γιατί έχω να κάνω μια άλλη εγχείρηση και προέχει το αναπηρικό μου από τις εκλογές. Τι να κάνω. Τώρα βεβαίως η αντιπολίτευση σας κριτικάρει, έτσι. Λέει ότι δηλαδή ουσιαστικά είστε, πώς το λένε, τα εξαπτέρυγα, τι λένε, οι πατερίτσες, να το πω επειδή την κρατάτε κιόλας της κυβέρνησης, τα δεκανίκια, ό,τι θέλετε. Το εξαπτέρυγο μου αρέσει πάρα πολύ. Μιλάνε για συναλλαγή, αυτό σας αρέσει. Μιλάνε για συναλλαγή, το έχετε ακούσει. Συναλλαγή σημαίνει συν και αλλαγή. Ναι. Συν και αλλαγή. Όχι, δεν έχω αλλάξει. Όχι, δεν είναι συναλλαγή, διότι δεν είναι συν και αλλαγή. Όχι. Η αλήθεια είναι όμως, να σας πω τώρα, γιατί άκουσα χθες τον κύριο Μητσοτάκη και έλεγε. Πώς το είπε να δεις. Είπε βουλευτές ευκαιρίας. Και αναρωτήθηκα. Εγώ επί 55 χρόνια έχω 17.000 φοιτητών από 80 εθνικότητες όλου του πλανήτη, στην οποία εδίδαξα ελληνικό πολιτισμό και ελληνική πολιτική σκέψη, όπου έχω 6.000 σελίδες συγγραμμάτων πάλι για τον ελληνικό πολιτισμό και για την ελληνική σκέψη, και αναρωτιέμαι το εξής: με ποια εφόδια τολμά ο Μητσοτάκης να μου πει εμένα ότι είμαι, πώς το λένε, βουλευτής ευκαιρίας. Ποια είναι τα εφόδια, τι έχει κάνει ο Μητσοτάκης για την Ελλάδα έναντι αυτού που έχω κάνει εγώ για την Ελλάδα επί 55 χρόνια, σε, όπως λέει ο Σεφέρης, που στα 8 σημεία, στις 8 γωνιές των ανέμων. Στις 8 γωνιές των ανέμων έχω σπείρει ελληνικό πολιτισμό. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά. Να είστε καλά. Και περαστικά σας. Γεια σας.